Δημοκρατικές καταβολές μας σε σχέση με τους μετανάστες. Δεν ξέρω που είδε ο κύριος Βρούτσης στους δρόμους μπλόκα μεταναστών να ζητάνε ταυτότητες από Έλληνες πολίτες. Πραγματικά το να δημιουργείται μια τέτοια εικόνα, έτσι είπατε. Πού το είδατε αυτό? Πραγματικά πού το είδατε? Πού το είδατε αυτό? Του προσπαθεί και αυτός να πείσει τους συγκεντρωμένους να του επιτρέψουν τη διέλευση. Where is going? Sweden. Sweden? Ναι. Και έχω fruit. Fruit. Fruit? No, no. No, Δείχνει την ταυτότητά του στους πρόσφυγες για να αποδείξει ότι είναι Έλληνας πολίτης. Ταυτότητες από Έλληνες πολίτες. Πραγματικά το να δημιουργείται μια τέτοια εικόνα, έτσι είπατε. Πού το είδατε αυτό? Πραγματικά πού το είδατε? Πού το είδατε αυτό? Πείσει τους συγκεντρωμένους να του επιτρέψουν τη διέλευση. Where is going? Sweden. Sweden? Ναι. Και έχω fruit. Fruit. Fruit? No, no. No, Δείχνει την ταυτότητά του στους πρόσφυγες για να αποδείξει ότι είναι Έλληνας πολίτης.